Χαλκίδα, όνειρο καλοκαιρινής νύχτας του Σέξπιρ, η πιο μαγική κωμωδία για μικρούς και μεγάλους. Μικρό παιδί σαν ήμουνα παλιά, με χάιχο, τραγούδι και χώρο, γυρνούσα πέρα εκεί στα βουνά. Σκηνοθεσία Δημήτρης Αδάμης, τη Δευτέρα 16 Ιουλίου στις 9 το βράδυ, στο Κάστρο Κανήθου. Με χάιχο, τραγούδι και χαρά, κι ανέμουσιχα για συντροφιά. Διοργάνωση Σύλλογος ΑΜΕΑ, Άνθρωπος, Ελπίδα, Πολιτισμός. Μέσα στη σκανταλιά ήμουν εγώ, με χάιχο, περνούσα τον καιρό, τις γάτες έσερνα απ' την ουρά, τα ποντίκια κρέμαγα από τα αυτιά. Με χάιχο, τραγούδι και χαρά, κι ανέμου